Αγαπημένα μου γλυκά φιλαράκια, σας καλωσορίζω στην παρέα, στην εκπομπή «Πτερέοντα έπαια ατάκτως ερημένα». Θα μπορούσα να το πω και λόγια του αέρα, λόγια που χάνονται, λόγια που είναι μεθυσμένα, λόγια που είναι κάποια βραδιά με φεγγάρι θαμπό, εκεί που ο νους θαμπώνει και βλέπει καλύτερα. Τα πτερέοντα έπαια, ίσως, για μένα μάλλον ναι, είναι και τα πιο αληθινά και τα πιο αξιόλογα και η μόνη αλήθεια που έχουμε. Όταν ο νους ησυχάζει από προβλήματα, από τρεξίματα, από έγνοιες, από προβλήματα, από λογαριασμούς, από. Και τότε έρχονται τα... Και έτσι μπορεί να πιει ένα κρασάκι, ας πούμε, ή μπορεί έτσι το φεγγάρι, μπορεί το φεγγάρι έτσι να τον γοητεύσει και να αφαιθεί να πει κάποια λόγια ψυχής, ρε παιδιά. Να πούμε λίγα λόγια ψυχής. Δηλαδή, όχι τι λέει τώρα η TV που λέει κάτι σαν χλαμάρες, τέλος πάντων. Δηλαδή, λέει thriller. Καμία σχέση. Να βγούμε και να πούμε στο δικό μας το κόσμο. Γιατί ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος από άειλο μέρος και σάρκα. Αλλά υπάρχει το άειλο, έτσι υπάρχει η ψυχή, που γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ. Γι' αυτό το λόγο να μας πληροφορήσω ότι γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ. Και σκεφτόμουν και έλεγα τελικά ότι όταν σου τυχαίνει ένα πρόβλημα, και είναι φοβερό και είναι τρομερό και παίρνουν το λύσεις και όλα αυτά, όταν σου τυχαίνει ένα πρόβλημα, δες το ότι σου έστειλε η ζωή, η τύχη, ο Θεός, κάποια χαρτιά να παίξεις. Σου έστειλε ένα πρόβλημα αριθμητικής. Οπότε πρέπει να το λύσεις. Έτσι, όπου πρόβλημα αριθμητικής, εμείς καταλαβαίνουμε πρόβλημα δικό μας, ψυχής, οτιδήποτε πρόβλημα, μυαλού, ξέρω εγώ. Οπότε καθόμαστε και σκεφτόμαστε πώς θα το λύσουμε. Δεν μας πιάνει πανικός, εμένα με πιάνει. Αυτά που λέω εδώ δεν τα κάνω, αλλά πες, κάτι θα μου μείνει. Ελπίζω και σε εσάς, αγαπημένα μου γλυκά φιλαράκια. Λοιπόν, πτερέοντα, τι έλεγα, ναι, ότι κάτι θα μείνει, το έλεγα στην παρένθεση. Και τότε επικοινωνούμε, τότε ζούμε, τέλος πάντων αυτά έχω να σας πω. Άντε πολλά φιλάκια. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και θα τα ξαναπούμε. Φιλιά πολλά. Γεια.